διεθνούς συμβουλευτικής εταιρείας Russell Kett μιλάει στον Α για την επένδυση στο ελληνικό. Την χαρακτηρίζει μοναδική για τα ευρωπαϊκά δεδομένα. Τώρα στη δημιουργία ενός τουριστικού προορισμού παγκόσμιας εμβέλειας, αλλά και σε ένα έργο το οποίο θα αναβαθμίσει τη ζωή των κατοίκων ολόκληρης της Αττικής, στοχεύει η Lamda Development στην έκταση του ελληνικού. Σύμφωνα με τα σχέδια τα οποία παρουσιάστηκαν σήμερα, λοιπόν, προβλέπεται ένα μοναδικό έργο στην καρδιά της Αθήνας, με αθλητικές εγκαταστάσεις, πολυτελή ξενοδοχεία, ενιδρία, μαρίνες, πάρκα και χώρους αναψυχής. Μια νέα εποχή για την Ελλάδα. Το ελληνικό αλλάζει, αναβαθμίζοντας τη ζωή των Αθηναίων και όχι μόνο. Εκεί που σήμερα συναντάμε μισογκρεμισμένα κουφάρια κτηρίων και τσιμέντο, η Lamda Development οραματίζεται να δημιουργήσει έναν μοναδικό πνεύμονα πρασίνου, έναν τουριστικό πόλο διεθνούς ακτινοβολίας. Φανταστείτε, 15 φορές όσο ο εθνικός κήπος. Ένα πάρκο 2 εκατομμυρίων τετραγωνικών μέτρων που θα εγκαινιάσει μια νέα εποχή για την Ελλάδα. Θα είναι η πρώτη ευρωπαϊκή πρωτεύουσα που στην ουσία θα έχει ένα resort, ένα θέρετρο μέσα σε αυτήν την πόλη. Πεζόδρομοι, ποδηλατόδρομοι, παιδικές χαρές, γήπεδα και αθλητικές εγκαταστάσεις, πλατείες και άλση, εκθεσιακοί χώροι και μουσεία θα δώσουν χρώμα και ζωντάνια στην καθημερινότητα όσων ζουν στον Άλυμο, την Αργυρούπολη, το Ελληνικό, τη Γλυφάδα, αλλά και σε ολόκληρο το λεκανοπέδιο. Η σύνδεση του μετρό, που είναι στιβουλιαγμένη στους δύο καινούριους σταθμούς, στο Ελληνικό και στην Αργυρούπολη, με τον υποσταθμό του τραμ που υπάρχει μέσα στο Ελληνικό. Αναλαμβάνουμε αυτή τη σύνδεση, έτσι ώστε κάποιος να μπορεί να έρθει από οπουδήποτε με το μετρό σε αυτούς τους σταθμούς, να συνδεθεί με το τραμ, να κατέβει στην παραλιακή και να κινηθεί είτε προς τη Γλυφάδα, είτε προς την Αθήνα, είτε ελπίζουμε αργότερα προς τον Πειραιά. Έλληνες και ξένοι επισκέπτες θα έχουν στη διάθεσή τους μια αμμώδη παραλία μήκους 1 χιλιομέτρου, εμπορικά κέντρα και εστιατόρια υψηλού επίπεδου, εκπαιδευτικά κέντρα και συνεδριακούς χώρους που θα πλαισιώνονται από λίμνες, πλούσια βλάστηση, μια μαρίνα πολυτελών σκαφών αναψυχής και ένα μοναδικό ενιδρίο, μετατρέποντας το ελληνικό σε ένα νέο σημείο αναφοράς που αναμένεται να προσελκύει κάθε χρόνο 1 εκατομμύριο επισκέπτες από όλο τον κόσμο. Η Lamda Development, η Alma των Ηνωμένων Αραβικών Εμιράτων και ο κινέζικος όμιλος Fosun θα προχωρήσουν σε μια επένδυση 7 δισεκατομμυρίων ευρώ, δημιουργώντας εμβληματικά κτίρια και τουριστικές υποδομές με 5 ξενοδοχεία δυναμικότητας 2.000 κλινών, αθλητικές εγκαταστάσεις και ένα διεθνές ιατρικό εκπαιδευτικό κέντρο. Το κομμάτι που θα δώσει οντότητα στο ελληνικό, το κομμάτι που θα μας βάλει στο χάρτη παγκοσμίως, είναι αυτό που περιγράφουμε. Είναι το πάρκο, είναι το παραλιακό μέτωπο, είναι οι τουριστικές αναπτύξεις. Αυτά λοιπόν στο βαθμό που κάποιος μπορεί να πει με σχετική ακρίβεια θα έχουν υλοποιηθεί μέσα στην πρώτη πενταετία, στο μεγάλο τουλάχιστον βαθμό τους. Τι σημαίνει μια τέτοια επένδυση για την ελληνική οικονομία? Σημειώστε. 10.000 νέες θέσεις εργασίας στο ξεκίνημα του έργου που θα φτάσουν τις 50.000 κατά την πλήρη λειτουργία του πάρκου. Άμεσο όφελος για το δημόσιο 2,1 δισεκατομμύρια. Το κράτος θα εισπράττει κάθε χρόνο το 30% των κερδών από τη στιγμή που η απόδοση ξεπεράσει το 15% της επένδυσης, ενώ η αναμενόμενη συμβολή του έργου στο ΑΕΠ της χώρας θα είναι της τάξεως του 2%. Και όλα αυτά χωρίς να υπολογίζουμε τα έμεσα οικονομικά ωφέλη που εκτιμώνται σε περισσότερα από 10 δισεκατομμύρια σε βάθος 25 ετίας. Όσον αφορά στην υπηρεσία πολιτικής αεροπορίας, το κοινωνικό ιατρείο και τους υπόλοιπους κοινωνικούς φορείς που φιλοξενούνται σήμερα στο χώρο θα παραμείνουν σε νέους, αναβαθμισμένους χώρους, χωρίς καμία οικονομική επιβάρυνση. Τώρα, με την κοινοπραξία για το έργο του ελληνικού συνεργάζεται μία από τις μεγαλύτερες συμβουλευτικές εταιρείες για τον τουρισμό και τα ξενοδοχεία. Ο Ηλίας Εκαντάρης μίλησε με τον επικεφαλής της, τον Russell Kett, για τα ωφέλη από την επένδυση αλλά και τα ενδεχόμενα ρίσκα της. Mr. Kett, you run a leading consultancy in the hospitality industry, yet the scope and the complexity of this project must be testing even for your experience. What is the unique characteristic of Ελληνικό project? I think one of the most important points to realize is that in Europe we just don't have anything
that has the complexity, the varied range of facilities that the Hellenikon project is going to provide. And in that sense, I think it elevates the project, not just being a project for the Athenian area, not just a project for Greece, but for Europe as well. In terms of income, what do you expect to be the result in Athens and Greek tourism industry in general? One of the key aspects that we've always felt is important about this project is that it should be accretive, that it should be in addition to anything else that already goes on. So it's a project that brings new visitation to the region, but it's also something that allows other people who are already coming to Athens to extend their stay and to experience the facilities that the project can offer. What are the provisions in order to ensure an integration between the project and the neighboring communities? And I'm talking about public and private use of spaces, and also about the market around the area. I think we have to recognize that any project of this scale coming into an existing community will have certain elements of friction applied to them. It's only natural. There are people who are always concerned that they don't want something put in their backyard. But people naturally feel that something coming in is going to be bad. And I think that what I and my colleagues and others connected with the project are really keen to do is to point out the benefits that we really feel that will come with this. Benefits in terms of employment and real job creation, benefits in terms of the economic factors that will boost the economy of the region, and the tourism multiplier, which works its way through an economy in a far more dynamic way than many other forms of industrial development and so forth. Do you believe that the size of the project and the location of it in Athens, Greece, might pose some specific risks in the investment? I'm an optimist. I'm very much of the view that the Greek economy is going to improve over the course of the next few years. This is not a short-term project. This is a very long-term project and is going to take a number of years to come to fruition. Notwithstanding that, Greece as an attractive investment area, I think will improve. And I think that it will be particularly a case of those that have some sort of connection with Greece, who've maybe moved from Greece to another country, coming back and saying, well, I feel now is the right time to invest in my home country. I know that the promoters have already managed to convince Chinese money and Abu Dhabi money to come in, and I think that's a great example on which other investors may well be persuaded in the fullness of time. Mr. Kett, thank you very much for this. My pleasure. Τώρα ταλαιπωρία συνέχεια.